Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στο μεγάλο δελτίο ειδήσεων της Δέλτα Τηλεόρασης. Σήμερα Δευτέρα 4 Μαρτίου του 2013. Σήμερα μια μέρα εναντίον των χρυσορυχείων εξαιτίας και της μεγάλης συγκέντρωσης που πραγματοποιήθηκε μπροστά στο Δημαρχείο της Αλεξανδρούπολης. Με καθυστέρηση μισής ώρας ξεκίνησαν οι τοποθετήσεις στο βήμα του συλλαλητηρίου που έγινε, όπως είπαμε, ενάντια στην επένδυση χρυσού στο πέραμα του Εύρου. Η συγκέντρωση έγινε μπροστά στο Δημαρχείο της πόλης με την παρουσία μαθητών, κομματικών οργανώσεων και αντιπροσωπιών από το Κιλκής και τη Χαλκιδική. Μετά το τέλος των ομιλιών, οι διαδηλωτές έκαναν πορεία στο κέντρο της Αλεξανδρούπολης. Ο Περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης Άρης Γιαννακίδης ήταν ο πρώτος ομιλητής εκ των αυτοδιοικητικών που ανέβηκε στο βήμα της συγκέντρωσης που έγινε στην Αλεξανδρούπολη κατά της εξόρυξης χρυσού στο πέραμα του Εύρου. Σε όσους σήμερα δεν είναι εδώ μαζί μας, σε όσους δεν συμπορεύονται στο κοινό αγώνα, η ιστορία τους περιμένει. Και η ιστορία απροσχημάτιστα θα είναι αποκαλυπτική, αδυσόπιτη και αμήλικτη. Κυρίες και κύριοι, περνάει η πατρίδα μας δύσκολα και εμείς ως σύγχρονοι νεοέλληνες βιώνουμε τον εκκηδαϊσμό της δημόσιας ηθικής και τη διακύβευση των διαχρονικών αξιών της φυλής μας. Αλλά σε όλους εμάς που εμπιστευτήκατε σε αυτή την περιφέρεια, σε αυτή τη δύσκολη στιγμή, να έχουμε θεσμικό ρόλο, εγγυόμαστε ότι θα προσδώσουμε στο θεσμικό ρόλο ιερότητα και δημόσια λειτουργία. Τη σκητάλη πήρε ο πρόεδρος της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, Κωνσταντίνος Σιμιτζής, που κάλεσε τους συγκεντρωμένους να επιδείξουν αισιοδοξία. Δεν θα παραδώσουμε το μέλλον του τόπου μας σε αυτούς που θέλουν να το αρπάξουν και να το ελεηλατήσουν. Και αυτή η μεγάλη συγκέντρωση σήμερα δείχνει την αποφασιστικότητα του λαού του Εύρου, του λαού της Αλεξανδρούπολης, όλης της περιφέρειάς μας, αλλά και όλης της Ελλάδας να αντισταθεί σε αυτά τα σχέδια. Γεια σας και με τη νίκη. Τρίτος ήταν ο δήμαρχος της Αλεξανδρούπολης, Βαγγέλης Λαμπάκης, που εξαπέλυσε ευθείες βολές κατά του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Άδωνη Γεωργιάδη, ενώ παράλληλα ο κ. Λαμπάκης αναφέρθηκε και σε μια άλλη επένδυση που πρόκειται να έρθει στην Αλεξανδρούπολη και να δώσει θέσεις εργασίας, χωρίς όμως να την προσδιορίζει χρονικά. Θα αναφερθώ σε ένα όνομα, το οποίο προχθές σε ένα κεντρικό δελτίο ειδήσεων ενός μέσου μαζικής ενημέρωσης προσπάθησε να αμβλύνει, να χαμηλώσει, να χτυπήσει το φρόνημα του Λαμπάκη. Δεν ήξερε όμως ότι έπεσε πάνω σε τρελό μνηστή. Τι είπε λοιπόν? Ότι ο δήμαρχος Αλεξανδρούπολης θα πρέπει να φοβάται γιατί θα πάει φυλακή. Θα με βάλει φυλακή ο Άδωνης ο Γεωργιάδης. Είπε ότι όλοι μαζί οι δήμαρχοι, οι οποίοι αντιτίθεται σε μια τόσο πολύ ωραία επένδυση, χρήζουν ψυχιατρίου. Εμείς χρήζουμε ψυχιατρίου και όχι ο πολιτικός γερολόγος που τρέχει από κόμμα σε κόμμα για να εισπράξει μια βουλευτική έδρα και να μην είναι έξω από το προσκήνιο. Και θα σας πω μόνο αυτό ως προαγγελία, γιατί και εμείς μπορούμε να προαγγέλουμε. Σε λίγο χρονικό διάστημα, πολύ λίγο, θα είμαι στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω κάτι πολύ μεγάλο για τη Θράκη. Με ένα μεγάλο έργο, μια επένδυση που την πήγα προσωπικά εγώ στο Χατζηδάκι και στον Πρωθυπουργό μας. Και εφόσον ευοδοθεί και όλα πάνε καλά, γιατί πηγαίνουν όλα καλά, τότε θα είμαστε σε θέση να δημιουργήσουμε πολλαπλάσεις επί 10 και επί 15 φορές θέσεις εργασίας από τα χρυσορυχεία του θανάτου. Λέω λοιπόν στον Αντώνη του Σαμαρά, γιατί είναι ο πρωθυπουργός της χώρας σε μια δύσκολη στιγμή. Αντώνη Σαμαρά, είσαι 250 χιλιόμετρα σε ευθεία γραμμή από την Αλεξανδρούπολη στην Κωνσταντινούπολη. Άκουσε το παλμό τη θέληση αυτής της τοπικής κοινωνίας, η οποία λέγεται Θράκη, να την υπολογίσεις υπέρτατα, να πάρεις πίσω τη δήλωσή σου. Στο βήμα της συγκέντρωσης ανέβηκε και η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ από τη Χαλκιδική, Κατερίνα Ιγκλέση. Σας στέλνω λοιπόν αγωνιστικούς και ανυποχώρητους χαιρετισμούς. Τη Χαλκιδική θέλουν να την κάνουν το πείραμα. Θέλουν να κάνουν το πείραμα εφαρμογής του δόγματος του Σαμαρά, επενδύσεις με κάθε κόστος. Ακόμα και με κόστος την ίδια τη δημοκρατία. Στη Χαλκιδική σήμερα ζούμε την απόλυτη κατάρρευση του συντάγματος.
Το συλλαλητήριο ολοκληρώθηκε με πορεία σε κεντρικούς δρόμους της πόλης. Πλην του Μαρίνου Ουζουνίδη, κανένας βουλευτής του Εύρου δεν παραβρέθηκε στη συγκέντρωση, ενώ αντίθετα οι μειονοτικοί βουλευτές της Θράκης ήταν στις πρώτες σειρές. Μεγάλο ενδιαφέρον έδειξαν και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης της Βόρεια Ελλάδας αλλά και της γειτονικής Τουρκίας. Πριν από τους αυτοδιοικητικούς, το λόγο πήραν 3 μαθητές από λύκεια της πόλης, ενώ συμμετείχαν στη συγκέντρωση και αντιπροσωπείες από τη Χαλκιδική και το Κιλκής. Τον πρόλογο στο συλλαλητήριο έκανε το μέλος της Διανομαρχιακής Επιτροπής Νίκος Γιαννούλης. Είμαστε εδώ και αγωνιζόμαστε μέχρι τη νίκη. Σύμφωνα με την απόφαση της χθεσινής συγκέντρωσης στο Δημαρχείο, αποφασίστηκε λοιπόν να γίνουν κάποιες ομιλίες και μετά να ακολουθήσει μια μικρή πορεία στην πόλη για να διατρανώσουμε την αντίθεσή μας στην δημιουργία των χρυσορυχείων. Τα μέλη της Διανομαρχιακής Επιτροπής ζήτησαν και τον οβολό των συγκεντρωμένων για τη συνέχεια του αγώνα, περιφέρνοντας ένα κουτί στο οποίο συνέλεγαν χρήματα. Αυτά λοιπόν σε ό,τι αφορά το σημερινό συλλαλητήριο εναντίον των χρυσορυχείων στη Θράκη. Η συγκέντρωση έγινε μπροστά στο Δημαρχείο της πόλης με την παρουσία μαθητών, κομματικών οργανώσεων και αντιπροσωπιών από το Κιλκής και τη Χαλκιδική. Κυρίες και κύριοι, της δημόσιας ηθικής και τη διακύβευση των διαχρονικών. Μου έδωσε αυτό. Είμαι 16 χρονών και αρνούμαι να σας δώσω το σπίτι μου, τον τόπο μου. Δεν σας ανήκω και δεν ανήκει σε κανέναν το χώρο που πατάω. Θέλω να ζήσω. Εσείς η Εκκλησία επικοινώνησα σήμερα με τον Σεβασμιότατο και μου είπε να σας μεταφέρω τον αγωνιστικό του χαιρετισμό ενάντια στα χρυσορυχεία και είναι εδώ οι ιερείς που έστειλε. Σας στέλνω λοιπόν αγωνιστικούς και ανυποχώρητους χαιρετισμούς. Πλην του Μαρίνου Ουζουνίδη, κανένας βουλευτής του Εύρου δεν παραβρέθηκε στη συγκέντρωση, ενώ αντίθετα οι μειονοτικοί βουλευτές της Θράκης ήταν στις πρώτες σειρές. απόφαση της χθεσινής συγκέντρωσης στο Δημαρχείο. Ακολουθεί πορεία μέσα στην πόλη, ώστε να βροντοφωνάξουμε όχι στα χρυσορυχεία του θανάτου. Με αποφασιστικότητα, με καθαρά πρόσωπα, χωρίς κουκούλες, γιατί δεν φοβόμαστε τίποτα. Έχουμε το δίκαιο μαζί μας και κυρίως έχουμε τη δημοκρατία μαζί μας. Επειδή εμάς δεν μας χρηματοδοτεί καμία εταιρεία, τα έσοδα μας είναι φανερά. Θα γυρνάει ένα κουτί για οικονομική ενίσχυση. Τα μέλη της Διανομαρχιακής Επιτροπής ζήτησαν και τον οβολό των συγκεντρωμένων για τη συνέχεια του αγώνα, περιφέρνοντας ένα κουτί στο οποίο συνέλεγαν χρήματα.
Κινητοποιήσεις τώρα για τον Χρυσό μετά τη Χαλκιδική και στην Θράκη. Χιλιάδες Ιθρακιώτες που βγήκαν σήμερα στους δρόμους, ζητώντας να μην πραγματοποιηθεί η εξόρυξη χρυσού στην περιοχή τους από την καναδική εταιρεία. Στην πλατεία της Αλεξανδρούπολης συγκεντρώθηκαν μαθητές, εκπρόσωποι της αυτοδιοίκησης, τοπικών φορέων, ζητώντας να γίνουν επενδύσεις που να είναι φιλικές προς το περιβάλλον. Περισσότεροι από 5.000 στρακιώτες συμμετείχαν στο συλλαλητήριο που διοργανώθηκε στην Αλεξανδρούπολη ενάντια στις εξορίξεις χρυσού στην περιοχή. Σύσσωμοι εκπρόσωποι των τοπικών φορέων κάλεσαν την κυβέρνηση να προωθήσει ήπιους και αειφόρους τρόπους ανάπτυξης. Ένα 16χρονο κορίτσι μου έδωσε αυτό. Γράφει: είμαι 16 χρονών και αρνούμαι να σας δώσω το σπίτι μου, τον τόπο μου. Δεν σας ανήκω και δεν ανήκει σε κανέναν το χώμα που πατάω. Θέλω να ζήσω. Εσείς? Για πολλωστή φορά η κοινωνία της Θράκης είπε όχι στα χρυσορυχεία, αντιπροτείνοντας ανάπτυξη μέσω της αξιοποίησης των γεωθερμικών πεδίων της περιοχής, αλλά και της ενίσχυσης του πρωτογενούς τομέα και του τουρισμού. Θέλουμε λοιπόν να γίνει η εξόρυξη όλου ή δυνατόν του ορυκτού πλούτου μας. Όχι όμως η εξόρυξη του χρυσού, γιατί έχει και άνιο και αρσενικό, γιατί έχει αποδεδειγμένο θάνατο. Αυτόν δεν θέλουμε. Και είπα λοιπόν τότε στον Καναδό πρέσβη, και όταν θα συμβεί να μπορούμε να το πάρουμε 480 τόνοι χρυσού από τα σπλάχνα που βρίσκονται στο Δήμο της Αλεξανδρούπολης, θα το πάρουμε εμείς, βρε αδελφέ, γιατί είναι δικός μας, αντί το κιάνιο και το αρσενικό. Δυναμικό παρόν στο συλλαλητήριο έδωσαν μαθητές και φοιτητές, απορρίπτοντας τις ελάχιστες δεκάδες θέσεων εργασίας που υπόσχονται οι εταιρείες χρυσού. Ήρθε η ώρα να πούμε όχι, να δείξουμε στον Καναδό επιχειρηματία ότι οι ζωές μας δεν είναι παιχνίδι, ότι οι ζωές μας έχουν αξία που δεν μετριέται σε δολάρια και ευρώ, και άμα θέλουν χρυσό να πάνε να το βρουν στην Ελβετία. Κατά της εξόρυξης του χρυσού τάσσονται και οι 22 δήμαρχοι της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, διαμηνύοντας πως εάν οι αλόγω επενδύσεις προχωρήσουν, τότε αυτοί θα υποβάλουν τις παραιτήσεις τους.